Αυτό τι είναι δηλαδή τώρα. Του λίπους από του γρούιν θα γίνει λίπα που λέμε όπως είναι το βιτάμι. Άμα κρυώσει θα παγώσει. Όχι, τούτο είναι εκείνο, είναι το νερό από την μπουμπάρα. Και τούτο, μαναχά. Εδώ να τη φωτογραφίσουμε. Θα παγώσει και θα γίνει... Άσπρο, βιτάμι, άσπρο. Άσπρο, βιτάμι. Και θα το βάλουμε στη φέτα, θα το βάλουμε στην πίτα, θα το βάλουμε στην μπαντζίνα, στον πλαστό. Κατάλαβες, θα παγώσει. Είναι του λίπους από του γρούνι. Ωραία. Αλλά τώρα θα φέρει η κοπέλα του σίτα και του ντουλμπάν και άλλοι κατσαρούν του στραγγίσουμε για να κρυώσει αμοιογορότερα για να πούμε, κατάλαβες. Πήρα. Άγρα πισούλα όσα έλεγα. Όλα. Καλά, δεν πειράζει. Θα σε θυμούνται εγγόνια, τις έχουν. Δεν πειράζει. Και τη γιαγιά εκεί, και αυτή δεν έλεγα. Εγώ, μας πήρε τα τώρα στο πιδάκι. Εγώ τραγούδισα και έφτιασα και κασέτα και εμείς τη Λάρσα Σένας. Πάτε τη γιαγιά αυτή. Είναι η λίπα. Τώρα, τρέχει πάλι τώρα, κατάλαβα εγώ. Μετά όμως θα το στραγγίσουμε τώρα και κόχουμε το τσιτουλμάκι και θα βγει. Θα βγει να θα την έχουν έτσι. Μπορεί να φτιάξει φύγα, ωραία. Να μαθαίνουμε. Λοιπόν, όλοι θα ξεκινήσουν οι κυρίες. Ναι. Θα τους πάρεις το βίντεο, έτσι. Θα τα φωνάξουμε, παιδιά. Τώρα θα βάλουμε και αυτό από πάνω για να κρατήσει Σαντίλα. Σαντίλα λέγεται. Εγώ, Είναι βαριά. Μαρία δεν έχουμε μια πουτάλα. Είναι βαριά ρε. Να μην καταεί. Έλα δεν πειράζει. Ρίξει Λουίζα. Α, έτσι, σάκου το να μην... Είναι καθαρό. Τα στραγγίδια δεν τα βάλει, βάλει όλο το δάκρυο. Είναι καθαρό. Από κάτω έκατσε τώρα γιατί... Βάρη είναι. Κατάκατσε, κατάλαβες. Έχει καθίσει όλο κάτω. Και καλό είναι. Ωραίο είναι. Θα γίνει αυτή. Εντάξει, αν πάω να πάρω βάζα από πάνω να τη βάλουμε και τι να την κάνουμε ρε εσύ Λουίζα, είστε καλά. Θέσεις η Ανά. Έχω βάζα καθαρά πάνω στο σπίτι βρε. Έλα σηκώ. Άστο. Ρίξει κι άλλο, κι άλλο. Τα αφήνω με αυτά. Μισό λεπτάκι. Έλα, λίγο ακόμα. Σταμάτω εδώ. Και με παίρνει χύτρα που κάτω. Έτοιμο είναι Λουίζα. Άστο. Εντάξει. Του λίπους. Έλα. Αυτό θα πήξει τώρα. Αυτό θα γίνει που είναι τα στάρια, άσπρο. Βούτυρο, λίπας. Τι βάζουμε σε ένα... Δεν γελάτε, δεν βαστάει χωρίς. Θα γίνει βούτυρο, λίπα. Μην πούμε ότι πήραμε την λίπα και πήγαμε. Παλιά μαγείρευα. Βάζα. Καλά. Ainda fininho hoje, que ele é lá. Hoje, dia. E por que você não te faz? Tá de barro, tá vazio. Tá lá, gente. Либо черпаешь шалаш, ой. И хочешь перейти на ходить,
μέσα στην καρδιά μας. Έχουμε μερικούς λαούς ακόμα, λυπάμαι που πέρασα αυτή τη διαδικασία. Είναι κάπου 78 λαοί. Αν θέλει κάποιος να τους πάρει και αμέσως, να κάνουμε την κλήρωση εδώ για να πάρετε τα κομμάτια του κρέατος που φτάνουμε σαν λαϊκιοφόρο. Αν κάποιος επιθυμεί, πόσο? Τους 10 λαμπρούς πεντεδρών. Μπαμπά, μπαμπά. Πέντε προτείνει πάρα πολλά στιγμή. Πέντε προτείνει πάρα πολλά στιγμή. Γιατί? Τι πήγαμε να πει μετά, γιατί θες. Ξέρω λιγάκι μάνα.
Σαν κι άλλη σου να τα